Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μπάρτος και σήμερα παίζουμε Minecraft. Όπως βλέπετε, ένα μεγάλο μέρος του community του Minecraft, μάλλον γενικά των gaming videos, επιτυγχάνει διότι είναι χιουμοριστικό. Λοιπόν, αυτή η σειρά είναι σοβαρή, τουλάχιστον όσο μπορώ θα είναι σοβαρή. Και τέλος πάντων θα προσπαθούμε όσο πιο σοβαρή γίνεται να χτίσουμε πράγματα. Είμαι πολύ καλός builder, αν και δεν έχω ίσως το χιούμορ που θα θέλαν άλλοι, αλλά είμαι όντως μπορώ να πω ότι είμαι αρκετά καλός builder. Πώς δεν θέλω να λέω εγώ είμαι καλός builder και όλοι οι άλλοι που κάνω βίντεο με γέλιο δεν είναι καλοί. Απλώς εγώ πιστεύω ότι θα κάνω point τέλος πάντων για πολύ σε αυτό. Σήμερα τι θα φτιάξουμε? Θα φτιάξουμε ένα πηγάδι. Δεν έχω σκεφτεί καθόλου πως θα είναι. Γενικά αυτό που κάνω στα builds μου σχεδόν πάντα είναι να μην σκέφτομαι πως θέλω να γίνει κάτι, απλώς να το κάνω. Και συνήθως δουλεύει αυτό. Ελπίζω να δουλεύει και σήμερα. Αλλά αυτό δεν χρειάζεται tests πρώτα κλπ. Ας πούμε τώρα εδώ κάνω κάτι πιο έξυπνο. Τα δύο εδώ πάνω. Θα το κάνω όσο πιο γρήγορα μπορώ και εύκολο για να το καταλάβετε και να το φτιάξετε εσείς, γιατί εντάξει πολλές φορές λες ήμαρτον αυτό το πηγάδι βίλλοντες. Νομίζω έχω σκεφτεί, μάλλον τώρα σκέφτηκα περίπου πώς θέλω να το κάνω, αλλά να ξέρετε ότι σχεδόν κάθε βίντεο που θα βγαίνει θα είναι εκείνης της ώρας φρέσκο. Παίζω στο peaceful γιατί δεν έχω λόγο να παίξω σε άλλο game mode, μια και είμαι builder, απλώς δεν θέλω να έχω στο creative και να γίνει λίγο πιο ενδιαφέρον το παιχνίδι, απλώς θέλω να είναι και λίγο creative, αλλά με μέτρο. Εντάξει, να μην φτιάξω ένα temple με diamonds, αν και θα μπορούσα να το φτιάξω. Φυσικά από εδώ έχει ένα τέτοιο με τέτοια, έχει ένα τέτοιο με τέτοια. Έχει ένα σπίτι με... φύγετε. Μπράβο. Μας ενδιαφέρει στην παρούσα φάση στα άλλα σπίτια. Μας ενδιαφέρει να κάνουμε εμείς αυτή τη στιγμή τη δουλειά μας και αυτό θα το φτιάξω. Μην μπαίνετε μπροστά. Σαν κάτι naughty boys, σαν κάτι εξάχρονα. Θέλω να σου χαλάνε τη δουλειά του, τι να κάνει δηλαδή. Δεν είναι να μιλήσουμε για εξάχρονα, δεν μ' αρέσει. Δεν είναι. Κοίτα, νομίζω ξέρω τι θα βάλουμε εδώ. Θέλω εδώ, επίσης επειδή δεν χρειάζεται, επειδή έχει γίνει το χωριό λίγο περίεργα generated, δεν χρειαζόμαστε πόρτα, απλώς το φτιάξα έτσι και μόνο εγώ μπορώ να σπριντάρω εδώ πέρα. Βασικά το έφτιαξα με την προοπτική ότι θα παίζω στο easy. Εντάξει, εγώ εδώ στο easy και δεν ενδιαφέρει. Για τους villagers, γιατί είναι πολύ φοβιστικό να μπαίνω στο σπίτι σου. Όλα αυτά τα βιβλία, plates, πράγματα. Και φουλώνει το chest. Πολύ φοβιστικό δεν είναι κάτι τέτοιο. Γιατί να σε full inventory το έχω πάθει για να φουλάρει το chest. Είναι πολύ εκπαιδευτικό. Λοιπόν, επίσης συγχωρέσετε φωνή μου, είναι λίγο κρίση, έχει λίγο φωνή μου, τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα τι θέλουμε να κάνουμε? Stone bricks. Να κάνουμε stone bricks. Δυστυχώς ή ευτυχώς πρέπει να κάνουμε stone bricks. Επίσης, μπορούσα να το πάρω έτσι, αλλά από ό,τι βλέπετε δεν το χρησιμοποιώ αυτό. Το έχω απλώς για κάποια άλλα series που παίζω, είμαι creative και για να μην αλλάζω συνεχώς έτσι, προσπατάω το O και γίνεται.
αλλά δεν θα το χρησιμοποιήσουμε καθόλου. Λοιπόν, θα φτιάξω 8 για αρχή. Θέλω να δω μετά. Θέλω να δούμε λίγο τους villagers τώρα, τι έχουμε. Επίσης κοιτάξτε, από εδώ μπορώ να βλέπω και το φούρνο. Α, 9 iron θέλω αυτός πούδος. Λοιπόν, εδώ τι θα κάνουμε εδώ. Τους κλείσουμε. Δεν έχουμε blocks, τέλος πάντων. Δεν το κάνω τώρα. Φυσικά να το κάνω τώρα, θα τους κλείσω όλους εκεί μέσα στο σπίτι. Πού είναι το δικό μου σπίτι. Οκ, θα τους κλείσω όλους εκεί μέσα στο σπίτι. Ωραία, καλό είναι. Μην ανησυχείτε, δεν έρχομαι για να σας κλείσω μέσα, για να μην μπορείτε να φύγετε. Απλώς έρχομαι για να κάνω μια βόλτα. Μου αρέσουν οι βόλτες. Επίσης μου αρέσει να βρίσκω το σπίτι που θέλω. Επίσης είχε και πάνω τέτοια. Οκ. Ναι. Οκ. Λοιπόν. Ωραία. Just in time. Για να δούμε, θα ταιριάζει. Ναι, ταιριάζει. Πώς χρειάζεται τέτοιο. Full block. Οκ. Λοιπόν, δεν είναι και το καλύτερο που έχω κάνει, αλλά εντάξει, φυσικά δεν τελειώσαμε ακόμα. Συνδυάζουμε cobblestone και wood που είναι τα πιο δύσκολα πράγματα. Οκ. Καλό μου φαίνεται. Αλλά... να δω κάτι. Να κάνω κάπως αλλιώς. Φυσικά και θα έχουμε waste στα υλικά, μην περιμένουμε δηλαδή. Οκ, για να δούμε, θα βγει καλό. Καλύτερο αυτό. Έτσι. Ωραία. Πολύ όμορφο. Νομίζω καλύτερο είναι αυτό. Γενικά επειδή είναι, θέλω να είναι όσο πιο interactive γίνεται η σειρά. Γι' αυτό γράφετε μου στα comments τι θέλετε και εγώ θα το φτιάχνω. Δηλαδή αν υπάρχει όντως κάποια ιδέα που να είναι καλύτερη, με βάση και τη δική μου άποψη φυσικά. Ναι, θα το κάνω, γιατί όχι. Και θα λέω και μάλιστα από ποιον ήρθε η ιδέα. Θα δίνω credits δηλαδή, για όσους κατάλαβαν. Όσοι δεν κατάλαβαν το εξήγησα. Όσοι ακόμα δεν κατάλαβαν, φύγει. Απλώς φύγει. Λοιπόν, ναι, οκ. Θα μου μια σκαλωσιά. Κάτι πρέπει να κάνουμε εδώ πέρα. Μεγάλη. Λοιπόν, ουμπάκι. Φτιάξουμε κάπως τέτοιο. Εδώ. Ωραία. Οκ, κάνουμε μια σκαλωσιά. Θα βάλω και ένα τέτοιο εδώ. Οκ. Κάνουμε κάτι τέτοιο. Οκ, βγαίνει ωραίο. Μ' αρέσει. Μόνο από αυτό δεν θέλω τέτοιο μπλοκ, το θέλω κάτι άλλο. Κάτι full block. Κόβουσα. Να πω κάτι. Χάλια. Φυσικά. Ναι, χάλια. Το βγάλω. Το βγάλω εδώ. Αντίο. Πρέπει να βρούμε ένα full block. Ξύλο.
καλό. Καλό, δεν θα βγάλω αυτό. Να δούμε καλύτερα. Καλό είναι. Χαρά είναι το ξυλαράκι. Προσπαθούμε σε αυτή τη σειρά να εκμεταλλευόμαστε. Έκανα από τις πιο πικές βλακίες που μπορεί να κάνει κάποιος. Λοιπόν, και θα φτιάξουμε ένα take care και ένα house, ένα take care. Καταλαβαίνετε πως το ελληνικά μου είναι άρτια. Ωραία. Αυτό το θέλουμε για τέτοια. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε. Είναι όμορφο. Όχι, είναι όμορφο. Θέλω να παραδεχτώ ότι είναι όμορφο. Δηλαδή, στα μάτια μου φαίνεται όμορφο. Δεν είναι το καλύτερο που θα κάνει, θα κάνει ένα πολύ πιο ωραίο πηγάδι. Αλλά, εντάξει, καλό είναι. Λοιπόν, τώρα χρειαζόμαστε ένα κουβά, βασικά κάνουμε κάτι πολύ hardcore Minecraft και λοιπόν κάνουμε κάτι ωραίο. Πρέπει να το βάλω τώρα σε ένα έξυπνο μέρος, θα το βάλω εδώ, νομίζω εδώ είναι έξυπνο. Ναι και καλά, ότι είναι μαύρο είναι πικό. Αν και μπαγκάρει και δεν μ' αρέσει. Κάνουμε, άμα βάλουμε γκλώστα να το κάνω. Εντάξει, δεν έχουμε γκλώστα. Οπότε άκυρο. Φυσικά αν είχαμε... Θα δούμε εδώ που φτιάχνει το τράπτο, μισό λεπτό. Να δω πώς φτιάχνει το τράπτο. Trap chest. Χρειαζόμαστε τέτοιο. Να δω πώς φτιάχνεται αυτό. Πώς γίνεται... Πώς γίνεται να δω πώς φτιάχνεται. Γίνεται. Όχι. Δεν θυμάμαι πώς φτιάχνεται. Λοιπόν, πάρουμε 2 trap chest. Trap chest. Γιατί απλώς δεν θυμάμαι πως φτιάχνεται. Νομίζω δεν έχω ιδέα. Φύγε. Trap chest. Εδώ, αυτό εδώ. Ωραία. Κάνουμε κάτι ωραίο τώρα. Βάλουμε ένα bucket σε κάθε μέση για να το κρατάει. Γιατί έχουμε λίγο αέρα, όπως βλέπετε. Πρέπει να... δεν θέλει να ανοίγεις και να έχει ένα bucket. Λοιπόν. Είναι από πάνω όπως φαίνεται. Δεν φαίνεται. Ωραία. Όλο αυτό. Λοιπόν τώρα. Βασικά. άμα το βάλω όλο φέτς. Είναι εδώ. Αλλά πάλι δεν ξέρω αν θα δουλέψει. Οπότε δεν ξέρω. Να δουλέψει, δούλεψε. Αλλά χρειαζόμαστε και πάλι glowstone που δεν έχουμε. Το save το άρχισα πριν 20 λεπτά, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Σας λέω ένα έμπειρος Minecraft. Πόσο το beta. Αλλά προσπαθώ, δηλαδή καταρχήν το λιώνω κάθε μέρα και προσπαθώ να είμαι συγχρονισμένος με ό,τι γίνεται με τα updates κλπ. Προσπαθώ να ξέρω όλα τα recipes, εντάξει, να ξέρεις, δεν γίνεται να τα ξέρεις όλα τα recipes. Είναι άπειρα τα recipes στην Minecraft. Ναι. Και προσπαθώ να είμαι όσο πιο πολύ εαυτός μου μπορώ στα builds και γενικά να είμαι unique.
Δηλαδή να μην αντιγράφω κανένα, να μην ακολουθώ καμία συμβουλή, να τα κάνω, να επινοώ και να σκέφτομαι τα πάντα μόνος μου. Κάτι που νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή όταν σκέφτεσαι κάτι και λες αυτό δεν σκέφτηκα εγώ και δίνεις μία έπαινο στον εαυτό σου από τα ωραιότερα πράγματα που γίνονται στη ζωή. Γιατί μην ξεχνάμε, τα ωραιότερα πράγματα στη ζωή δεν είναι πράγματα. Γι' αυτό θα φάω copyright. Μόνο τέλος πάντων. Αυτό στέκει τώρα. Πότε. Στέκει. Αλλά δεν θέλω. Γιατί θέλω να έχω έναν τρόπο να βγαίνω. Εντάξει. Πήγε. Τώρα ήρθε η ώρα να δουλέψουμε λίγο κάτω. Κάτω είναι το πιο δύσκολο μέρος γιατί έχει και το νερό. Σου σπάει τα νεύρα. Δεν τέλος πάντων. Δεν μπορώ να κάνω πολλά έτσι όπως έχει τοποθετηθεί. Όχι. Σταματήσει το νερό. Σωρά. Έλα. Πρέπει κάπως... Οχ. Γιατί. Όχι. Τι κάνω φλάκας. Δεν πειράζει Minecraft. Εκεί δεν είναι. Ωραία. Ναι, καλό αυτό. Το φτιάξα. Έλα, είναι πολύ κομπιστά. Καλό φαίνεται, θα το κρατήσω. Κάνω κι άλλο, βασικά, όχι Stonebreaks, Ρε, όχι Stonebreaks, ρε. Όχι Stonebreaks, ρε. Μόνο τέτοια, ρε. Stone Slabs. Νομίζω είναι καλύτερα, ρε. Νομίζω είναι καλύτερα. Είναι καλύτερα. Όχι. Λαντεράκια. Λαντερζάκια. Τι λέω. Περίμενε. Θα δούμε όλα αυτά. Θα πάρουμε για... Βασικά αυτά τα πλαϊνά μου αρέσουν. Θα τα πάρουμε για πρίντες. Όπως καταλαβαίνετε. Το κάνω, ξέρω πως φτιάχνετε. Αλλά δεν πάτε κάτι πολύ. Βασικά να το βάλω λίγο default, έχω το facial. Διαφορετικά, να το βάλω λίγο default. Για να φαίνεται στο κανονικό πως θα είναι. Γιατί δεν μας νοιάζει μόνο το πως θα είναι. Πάνω αυτό. Κοίτα τώρα θα κάνουμε αυτό. Γιατί έτσι. Έξυπνο. Όπα. Λοιπόν. Λοιπόν. Αυτό δεν μου αρέσει με αυτό το ξύλο. Φαίνεται άθλια. Είναι πιο ωραίο έτσι. Νοπ. Θα αφήσουμε το ξύλο βασικά. Γιατί μου άρεσε να συνδυάζω blocks. Πολλές φορές αυτό το κάνω λάθος. Και εδώ πρέπει να έχει ένα ξύλο. Εδώ δεν έχει ξύλο.
Τρόμαξα τόσο πολύ. Ωραία φίλε. Τρόμαξα. Λοιπόν, θα το πάρουμε πολύ το ξύλο. Θα το φτιάξουμε μια άλλη φορά αυτό. Γιατί έτσι είμαστε εμείς, είμαστε έτσι, ξέρεις, swag. Παίρνουμε τα items από την άλλη. Λοιπόν, Οκ, δεν μπορώ να περάσω. Οπότε εκεί πέρα θα κάνω πάλι. Ναι, well better. Πολύ καλύτερο στα μάτια μου τουλάχιστον. Δεν ξέρω, ήξερα ότι εκεί πέρα δεν έπρεπε να μπει full block, το ήξερα. Και ευτυχώς κατάλαβα πως να μην μπει full block. Λοιπόν, επίσης έχει κάτι αυτό κόμπλο στην μου αρέσει. Είναι αυτό το βλάκι σου. Είναι το τέτοιο. Επίσης εδώ. Αυτό είναι πηγάδι. Πρέπει αυτό να μπαίνει πιο πάνω. Αυτό είναι το chest. Αν έμπαιναν πιο πάνω. Το πιάσα. Όχι μου. Όχι, εδώ. Μου πρέπει να μπουν πιο πάνω αυτά τα chest. Πρέπει να μπουν πιο πάνω αυτά τα chest. Χελάσαμε. Όχι, πρέπει να μπουν πιο πάνω αυτά τα chest. Ηλίθιος. I'm definitely stupid. Είμαι σίγουρα ηλίθιος. I'm definitely stupid. Λοιπόν τώρα τράπεζες. Δώσ' μου τώρα τράπεζες. Τράπεντε. Chest. Αυτό είναι το chest. Το σκέτο chest. Το chest. Ωραία. Λοιπόν, πολύ καλύτερα. Τώρα στο μπάκι σου και φεύγεις. Ωραία. Μ' αρέσει. Ξέρετε τι δεν μ' αρέσει. Θέλω τα σκαλάκια. Αυτά και τα σκαλάκια πρέπει να αντικατασταθούν από swag. Από τέτοιο. Τι εδώ θα κάνουμε. Κάνουμε κάτι ωραίο. Κάνουμε ένα κόλπο. Κάνουμε ένα ωραίο κόλπο. Έλα. Όχι, δεν θέλουμε αυτό το κόλπο. Θέλαμε και δεν το κόλπο θέλαμε. Αυτό το κόλπο. Ωραίο κόλπο. Ναι, και τώρα κατάλαβα πώς να το κάνω χωρίς να βάζω 1000 blocks από πάνω. Τα λοιπά. Νομίζω πως θα είναι, δεν πειράζει. Θα δω στο δικό του νόημα. Record. Αυτό είπε σίγουρα. Όχι, δεν έπεσε. Είναι κάτι τέτοιο.
Δεν βλέπω. Όχι, δεν είναι. Λοιπόν, μ' αρέσει. Μ' αρέσει αυτό. Έλα. Δεν μπορώ να λέω, όχι μπορώ. Για κάποια στιγμή λέω, οκ, τι κάνουμε. Φαίνεται πολύ άθλιο αυτό που κάνω. Νομίζω ξέρω τι θα κάνω, αλλά χρειαζόμαστε βιντεάκι και δεν θα κόψω όλα τα σφάλματα, θα κόψω από εδώ, γιατί έτσι. Αν και έτσι και δεν θα κοπεί από τις σφάλματα, αλλά οκ. Λοιπόν, είμαστε εντάξει. Πάω ξύλο. Πολύ άθλιο φαίνεται, θα το φτιάξω αυτό. Λοιπόν, ήδη έχω βγάλει άλλα 2 επεισόδια. Έχω βγάλει για το σπίτι μου, να το φτιάξω. Και έχω βγάλει και για την καταδάφιση των άλλων σπιτιών, που ίσως να γίνει με... Βασικά όχι, δεν τα καταδάφισα. Βασικά όχι, δεν ξέρω. Θα δούμε αν θα τα καταδάφισα. Και τις φάρμες έχω βγάλει ήδη αρκετά βιντεάικα. Όχι. Ας το έτσι. Οκ, λοιπόν, μ' αρέσει. Okay. Λοιπόν, αυτό όλο θα φύγει. Η όλη ιδέα ήταν ωραία, αλλά όταν έρχονται καλύτερες ιδέες μπορεί όντως μια ιδέα να ήταν καλή, αλλά δεν ήταν τόσο καλή ώστε να υπερισχύει τις άλλες ιδέες. Θα κάνουμε και το MG Pro μας. Κοίτα τώρα, πρέπει να το καλύψω από πάνω και... Πόσο. Πάμε. Ένα. Όχι, δεν μου αρέσει αυτό του είδους. Αυτό εκεί. Από κροκάλα. Δεν έχω αρκετά στο Netflix. Damn it. Μάστα. Οκ. Άρα τι κάνω. Έχω την εντύπωση ότι θα κάνω το κλασικό πράγμα. Θα αυτοσχεδιάσω. Δηλαδή θα μου φανεί περίεργο αν δεν αυτοσχεδιάσω. Διότι είμαι άνθρωπος. Το αυτοσχέδιο. Μισό λεπτό να δω πόσο είναι 9 λεπτά, δεν θα είναι άλλα 20 και το άλλο. Σίγουρα θα είναι. Επίσης γράφω τα χέρια μου. Γράφω τα χέρια μου για να βλέπετε τι πατάω. Αυτό ίσως να μην χρησιμεύει τώρα τόσο. Καταρχήν στο εξωτερικό, λοιπόν, θα ακούσετε την ιστορία που εγώ σκέφτηκα να γράφω τα χέρια μου. Τέλος πάντων. Στο εξωτερικό. Βασικά εγώ ξέρω κιθάρα, ωραία. Κλασική κιθάρα. Ήθελα, λοιπόν, αφού ξέρεις κιθάρα, μπορείς να προγραμμάσεις και ηλεκτρική κιθάρα. Οπότε λέω, let's do it. Και παρατήρησα ότι οι δάσκαλοι, γιατί έχει και δασκάλους υποτίθεται εκεί πέρα,
γράφανε τα χέρια τους. Και λέω, γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί τα γράφουν τα χέρια τους? Τα γράφουν ενώ να κάνουν, όχι αυτό που σκεφτήκατε όλοι σας, πονηρά κεφάλια. Και έλεγα, τέλος πάντων, ωραία εδώ αυτό, εντάξει, το αγνοώ. Τέλος πάντων έρχεται η ώρα να γυρίσω αυτό το βίντεο. Λέω, γιατί να μην το κάνω κι εγώ αυτό, δηλαδή, γιατί αντί να βλέπουν τη φάτσα μου, ότι και τι σημασία έχει? Παίζει ένα παιχνίδι κάποιος, ωραία. Τι σημασία έχει να βλέπει τη φάτσα του, να βλέπεις τη φάτσα του, εκτός αν παίζει horror game. Τότε όντως υπάρχει σημασία. Αλλά δεν έχει κανένα νόημα να βλέπεις τη φάτσα μου όταν παίζω Minecraft, διότι παίζω Minecraft. Ενώ, γιατί να βλέπεις τη φάτσα μου ενώ παίζω Minecraft, εφόσον παίζω Minecraft? Διότι το Minecraft δεν είναι κάτι που θα κάνω ένα μορφασμό με τη φωνή, με το πρόσωπό μου, ώστε να χρειάζεται να σας το δείξω αυτό. Είναι απλώς Minecraft. Δηλαδή, καλύτερα αν γυρίσαμε ένα parkour map, καλύτερα να δείχναμε τα χέρια παρά τα... Δηλαδή, κοιτάξτε εδώ. Άμα κάνω μια κίνηση, υπάρχουν διάφορα modes, λέγεται extreme parkour mode, κάπως έτσι. Και τέλος πάντων, εκεί χρειάζεται, είναι λίγο περίεργο να το περιγράψεις του άλλου τι όντως πρέπει να κάνεις για να κάνεις κάποιες κινήσεις, τέλος πάντων. Ας πούμε και αυτό είναι κάπου... δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι τι κάνει αυτό, αλλά κάνει κάτι. Κάνει τέτοιο. Πας, υποτίθεται σαν το Spider-Man. Πας, πατάς πάνω σε ένα τοίχο και φεύγεις πίσω. Και μετά, ας πούμε, αν ήταν ένα μπλοκ κάπου εδώ, με αυτό θα μπορούσα να ανέβω εκεί πάνω. Αυτό. Οπότε, να γιατί γράφω πως βλέπετε τα χέρια. Λοιπόν, δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε για αυτό το βίντεο. Νομίζω είναι έτοιμο το πηγάδι μας, αν και είναι άσχημο, είναι κακάσχημο. Αυτό εκεί το κόμπλεξ δεν μου αρέσει καθόλου, είναι χάλια. Από τα χειρότερα builds που έχω κάνει στη ζωή μου, πραγματικά είναι χάλια αυτό το πράγμα. Αλλά μοιάζει πιο πολύ με πολυεθνική εταιρεία βασικά, τόσο ψηλό που είναι. Αλλά και πάλι, αν σας αρέσει το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like από κάτω, με βοηθάει να καταλαβαίνω σε πόσο άρεσε αυτό που έστειλα και σε πόσους όχι. Αν δεν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε dislike και να μου εξηγήσετε το λόγο με επιχειρήματα, παρακαλώ. Και πάλι, γεια σας. Ένα τελευταίο, γράφω με OBS, κοιτάξτε εδώ τι είναι αυτό, Δείτε εδώ, την οθόνη δείτε. Θα σας δείξω, μισό. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό εδώ, αυτό είναι το OBS. Το OBS σημαίνει Open Broadcasting Software και είναι Open Broadcasting Software. Αντίο.